Αεροδρόμιο των Ιωαννίνων πρόκειται να προσγειωθούν το μεσημέρι της Παρασκευής 12 αεροσκάφη από Γερμανία, Ελβετία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες στο πλαίσιο αεροπορικής συνάντησης. Τα αεροσκάφη θα μεταφέρουν 30 επισκέπτες υψηλού οικονομικού επίπεδου που θα μείνουν για μερικές ημέρες σε ξενοδοχεία των Ιωαννίνων και θα περιηγηθούν στην πόλη και τα πανέμορφα χωριά του νομού στο πλαίσιο ταξιδιού που πραγματοποιούν στην χώρα μας, επισκεπτόμενοι ακόμη την Πάρο και τη Σιτία. Μεταξύ των επισκεπτών θα βρίσκεται ο εκδότης γερμανικών περιοδικών, στα οποία θα υπάρξει και αναφορά στη συγκεκριμένη επίσκεψη στην Ελλάδα και την πόλη των Ιωαννίνων. Πρόκειται για μια επίσκεψη που φιλοδοξείται να εδραιώσει την πόλη των Ιωαννίνων και το αεροδρόμιο της πόλης στους ανερχόμενους προορισμούς αεροπορικού τουρισμού, ο οποίος είναι άμεσα συνδεδεμένος με την οικονομική ανάπτυξη της περιοχής, ώστε να ανοίξει ο δρόμος για περισσότερες τακτικές αεροπορικές συνδέσεις. Στην πρωτοβουλία αυτή, ώστε η χώρα μας αλλά και το αεροδρόμιο των Ιωαννίνων να πάρουν το μερίδιο της πίτας που τους αναλογεί σε ό,τι αφορά τον αεροπορικό τουρισμό, αναφέρθηκε ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Πιλότων, Γιώργος Τσιπριάνης. Και το αεροδρόμιο των Ιωαννίνων έχει μια σειρά από πλεονεκτήματα ως προς την προσέλκυση αντίστοιχων πτήσεων, καθώς υπάρχει δυνατότητα ανεφοδιασμού, καθώς και το συγκριτικά χαμηλότερο κόστος παραμονής ιδιωτικών αεροσκαφών σε σχέση με άλλα αεροδρόμια της χώρας. Κομβική εξάλλου είναι η γεωγραφική του θέση, καθώς βρίσκεται στη συμβολή 3 εθνικών οδικών αξώνων, αποτελώντας ταυτόχρονα πύλη εισόδου αλλά και εξόδου από τη χώρα. Περιμένουμε αύριο την άφιξη 12 αεροσκαφών από την Ευρώπη, από Γερμανία, Αυστρία και λοιπές ευρωπαϊκές χώρες. Ήδη έχει ξεκινήσει αυτό το event από τις 7 του μηνός. Έχουν προσγειωθεί στα Γιάννενα, έχουν πάρει καύσιμο, πήγανε στη Σιτία. Αύριο είναι στην Πάρο και θα τους υποδεχθούμε αύριο στις 1 η ώρα στο αεροδρόμιο Ιωαννίνων. Αυτή η προσπάθεια της Ενώσεως, της Πανελλήνιας Ένωσης Πιλότων με την ΑΟΠΑ Ελλάς, έχει ξεκινήσει εδώ και λίγα χρόνια, ώστε να μπορέσουμε να φέρνουμε αεροσκάφη από την Ευρώπη, αεροσκάφη πάντοτε μιλάμε γενικής αεροπορίας ιδιωτικά, τα οποία είναι υψηλού βιωτικού επίπεδου οι ιδιοκτήτες και έχουν μεγάλο ενδιαφέρον για την Ελλάδα. Αρκεί να πούμε 2 νούμερα, γιατί τα νούμερα μένουν. 100 δισεκατομμύρια ευρώ προστίθεται στο ΑΕΠ της Ευρώπης. Τα αεροσκάφη είναι γύρω στα 80.000 αεροσκάφη, ενώ ταξιδεύουν σε όλη την Ευρώπη. Η Ελλάδα δυστυχώς από την πίτα αυτή παίρνει ελάχιστα. Αυτές είναι ο σκοπός της Ένωσης, ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε πολλά αεροσκάφη στην Ελλάδα για να ανεβάσουμε το βιωτικό επίπεδο της κοινωνίας, της τοπικής, με τη βοήθεια της πολιτείας. Ήδη συνεργαζόμαστε με τον ΕΟΤ, με τον κύριο Φιωρεντίνο, τον Γενικό Γραμματέα, και με τις τοπικές αρχές για να μπορέσουμε να προωθήσουμε το προϊόν αυτό. Το αεροδρόμιο Ιωαννίνων είναι ένα αεροδρόμιο καινούριο. Έχει πολλές θέσεις γενικής αεροπορίας, έχει καύσιμο και είναι και σημείο εισόδου. Όλα αυτά πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε για να φέρουμε πολλά αεροπλάνα στα Γιάννενα. Εμείς από πλευράς δικιάς μας έχουμε τις επαφές μας, έχουμε κάνει πολλά event, έχουμε φέρει 40 αεροπλάνα πριν λίγα χρόνια στην Καλαμάτα, έχουμε φέρει άλλα 30 αεροπλάνα πριν 2 χρόνια μέχρι το Καστελόριζο για να προωθήσουμε και τα κριτικά νησιά που μας ενδιαφέρουν, και σήμερα περιμένουμε τις αφίξεις των 12 αεροσκαφών. Το διοργανώνουμε με ένα μεγάλο περιοδικό γερμανικό, το οποίο είναι εξειδικευμένο στη γενική αεροπορία, η οποία θα γράψει για το ταξίδι αυτό στο περιοδικό του και διαφημιστεί η Ελλάδα. Άρα ουσιαστικά αρχίζουμε έστω και σιγά σιγά και δειλά-δειλά να παίρνουμε αυτό το κομμάτι της πίτας που μας αναλογεί, αν θέλετε, και ως χώρα αλλά και ως περιοχή, γιατί εντάξει, ως περιοχή έχουμε ακόμη δρόμο σίγουρα μπροστά μας. Σωστά, σωστή παρατήρηση, είναι ένας μεγάλος αγώνας. Πρέπει να συμμετάσχει όμως και η πολιτεία, δεν μπορούμε μόνοι μας εμείς, είμαστε μικροσκοπικές ενώσεις, και να βοηθήσει και η τοπική κοινωνία, περιφέρεια, δήμη, στην εκάστοτε γεωγραφική περιοχή. Όλοι αυτοί αν συντελέσουν, πιστεύω ότι θα βρούμε αποτελέσματα. Τι φιλοδοξούμε, αν θέλετε, μέσα από αυτή την προσπάθεια, τι μέρος αυτής της πίτα μπορούμε να πάρουμε ως χώρα? Έχουμε τεράστιες δυνατότητες, υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από τα αεροσκάφη αυτά να επισκεφτούν την Ελλάδα, αλλά πρέπει να λύσουμε πολλά προβλήματα. Όπως? Δηλαδή, τα αεροδρόμια, τα περισσότερα αεροδρόμια ανοίγουν όταν έρχονται οι πτήσεις, δηλαδή 2-3 ώρες την ημέρα. Εάν τα αεροδρόμια είναι Ανατολή-Δύση ανοιχτά
έχουν καύσιμο, έχουμε θέσεις πάρκινγκ και τα τέλη είναι λιγάκι προσιτά, όχι προσιτά τίποτα χαμηλά, απλώς ό,τι γίνεται σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες θα έχουμε μεγάλη προσέλευση.